ay, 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 ay. ¿Qué pasa? Dactilero ponemeno. ¿Por qué? Con SMS σχεδόν τσάμπα, dactilero cramba. To be Q or not to be Q. To be Q. Για εικόνες, βίντεο, games, μουσικές. To be Q or not to be Q. Βρε, τα έχεις όλα και ρωτάς. To be Q or not to be Q. Α, θα τα πάρω κρανίο. Όφου τι θα γίνει με τέτοιο μπόνους. Επανάσταση. Επανάσταση. Μωρέ λέω. Τι μωρέ λες. Γιάννα δεν παίρνω με όλοι τσου. Ένα για όλους και όλοι για ένα. Τι ένα? Ένα λεπτό το SMS? Τι, ένα νερό κύριο Βαγγελιό. Τόσο φθηνές χρεώσεις ανήκουν μόνο σε μένα. Όλες θα τις βουτήξω με ένα ρεσάλτο. Εγώ, ο μεγάλος πειρατής Μπαρμπαρόσα. Τι λέει ρε Μπάρμπα? Ψήνεσαι για πολλά δωρεάν SMS. Άγρια. Κάποιοι όλο βγαίνουν και λένε ότι είναι η φθηνότερη της αγοράς. Ψήνεσαι? Όχι. Φθηνότερη κάρτα κινητή δεν υπάρχει. Φράγκο, κοίτα. Εδώ έκανα ένα κρυφό Q. Κάποτε οι άνθρωποι θα το ανακαλύψουν. Μα perché το έκανες Λεωνάρντο? Το έκανα Φράγκο. Για να του ζουμένει και έκανα Φράγκο. Εσύ, εκτός από το να μιλάς και να γράφεις συνέχεια, δηλαδή συνέχεια με κιό, κάνεις ποτέ άλλο? Φυτό. Άσε ναύτη, τι έπαθα. Τι? Άκουσα πόσο φθηνές είναι οι χρεώσεις της Q. Και? Ψάρωσα. Τον Βίτο, επιμένεις να πάρουμε τούτη Q? Sì. Μα είναι μόλτο φτηνή για την Κόζα Νόστρα. Εσένα το μυαλό σου όλο στη μόστρα. Πατέρα! Βρήκα τρόπο εγώ, εσύ και η μαμά να επικοινωνούμε μεταξύ μας τρομακτικά φτηνά. Γιατί εγώ την ψάχνω. Μπράβο παιδί μου, μου μοιάσες. Εντάξει, το ξέρουμε. Εσύ έχεις Q και όλο δωρεάν SMS στέλνεις. Αλλά σταμάτα πια τις χαρές, μας ζάλισες. Στη τζίτα είμαστε, στη τζίτα. Αντιλαλούν ρηματιές, αντιλαλούν ραχούλες, απ' τα πουλάτα οι σημαίες που στέλνω και μορφούλες. Ποιος λεβέντη μου? Απόψε πλησίασε την, άγγιξε το λαιμό της και πες της, αγάπη μου είσαι πολυτιμότερη και από το δωρεάν χρόνο ομιλίας της Q. Αποκλείεται. Γιατί? Μπορεί να με βρει κόλακα. Αιώνες κοιμάμαι στο λιχνάρι. Τι θες αφέντη και μου κόβεις τον ύπνο στη μέση. Q, δεν αντέχω άλλο φέση. Παρντών, εσύ γιατί δεν μιλάς και στέλνεις όλο SMS? Γιατί με του βαβού. Και γιατί πήγες στην Q? Για να μην πάθει τσέπη μου βαβά. Mesdames et messieurs, ο περίφημος μάγος Ζάνο. Ζάνο, βγάλε φτηνά SMS. Ζάνο, βγάλε και φτηνή ομιλία. Άσε Γιάννη, τέτοια μαγικά μόνο η Q τα κάνει.